σηματόδρομο. Θα θυμάστε αυτό το φρέατι εδώ πέρα. Πάμε με αυτό το τρόπο με τα πόδια. Πάμε με τα πόδια, γιατί είναι δύσκολο να μπει αυτοκίνητο εδώ μέσα. Είναι μια αριστερή στροφούλα, εδώ, με μια άπλα. Πάμε κάτω το πίσω στο εδώ πέρα πέρα ασφάλεια γίνεται. Πάμε από εδώ για να πάμε τα μούτρα. Τυχεροί θα είμαστε. Λοιπόν. Ναι, γιατί δεν πάει αυτό. Καλή είναι κάτι φορά, όπως ανέβουμε μετά. Μόνο τους πάντα από εδώ. Η ψυχή. Στο ποτάμι θα πάω, δεν είναι και τα νερά που φεύγουν από εδώ. Ναι. Μάλιστα. Συνεχίζουμε. Μάλιστα. Κοίτα το νεράκι. Ωραία είναι εδώ. Μάλιστα. Ωραία, και τρέχουμε στη λούτσα να κάνουμε μπάνιο. Μια χαρά είναι εδώ. Να δούμε πως φάει κανένα φίδι εδώ. Ωραίο. Να η φάση. Κοίτα εδώ. Μικρός βέβαια, αλλά ωραίος. Τι λέει, το νερό καλό είναι? Δροσερό, Εδώ φεύγει το νερό. Για να δούμε το νερό πόσο ζεστό είναι. Δροσερούτι είναι. Ωραίο. Αυτά. Φτάσαμε και εδώ, μια χαρά όλα καλά τώρα. Χαιρετώ.